Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Σοβαρές ρήξεις κάψανε στη Θεσσαλονίκη και Θεσσαλία λόγω της απεργίας των ιδιωτικών φορτηγών δημοσίας. Λίγοι και καλοί. Οι άνθρωποι που έζησαν κοντά της τα τελευταία χρόνια της ζωής της ήταν και αυτοί που συντρόφευσαν την Καρολίνα Κάλφα στον τελευταίο περίπατο πριν από τον αποχαιρετισμό. Την είχαν ξεχάσει όλοι. Έψαχνε δουλειά απελπισμένα. Δεν μπορούσε να βρει πουθενά. Όλοι τώρα βγήκαν όλοι. Έχω έναν άχτη τώρα. Βγήκαν όλοι και λένε διάφορα. Ήταν ένας πολύ ήσυχος άνθρωπος, γλυκός άνθρωπος, πάντα με το χαμόγελο. Αφοσιωμένη η μητέρα της και στο σπίτι της, εκεί πέρα που είχε τον παξέ της. Είχε αδυναμία μεγάλη στον παξέ της εκεί πέρα. Εκεί και ο μονάκριβος γιος της, ο Αλέξανδρος. Η μόνη έννοια της τα τελευταία 21 χρόνια. Ο άνθρωπος για τον οποίο μπόρεσε να στήσει και να ξαναστήσει τη ζωή της μετά από τις ανατροπές που έζησε. Με ψυχραιμία και πόνο που κρύβεται πίσω από τα μαθήματα αξιοπρέπειας που του δίδαξε η μητέρα του. Μαζί του και ο πατέρας του, ο πρώην σύζυγος της Καρολίνας. Η φωτογραφία που έστεκε στη μέση του Ιερού Ναού του Αγίου Γεωργίου στη Νέα Ποτίδεα έμοιαζε με ψέμα. Πώς να συνειδητοποιήσει κανείς ότι η γλυκιά και γεμάτη ζωντάνια Καρολίνα δεν υπάρχει πια. Από όπου πέρασε, άφησε το στίγμα της με το χαμόγελο και την ευθύτητα του χαρακτήρα της. Ήταν μια κυρία με τα όλα της, μια πρόσχαρη γυναίκα, ένα άτομο το οποίο δεν πρόκειται να το ξεχάσουμε ποτέ και το μόνο που μπορώ να πω είναι συλληπιτήρια στους οικείους και φυσικά να είναι ελαφρύ το χρώμα της σκεπάζει. Κάτω από το συννεφιασμένο ουρανό της Χαλκιδικής, συνάδελφοι της Καρολίνας, δημοσιογράφοι και τεχνικοί, με πρόσωπα σκυθρωπά, βρέθηκαν εκεί για το τελευταίο αντίο. Και μια κάμερα κουμπισμένη κάτω, σαν φόρος τιμής στην έντιμη πορεία της στο χώρο. Η Καρολίνα βασικά ήταν ανδράκι. Ήταν από τα κορίτσια που κάναμε τότε παρέα, μικρή που είμαστε, γιατί συνομήλικοι είμαστε σχεδόν. Ήταν ασυμβίβαστη. Δηλαδή ποτέ δεν θα σου έλεγε πραγματικά αυτό που ένιωθε για σένα, δεν σε γουστάριζε. Ήταν δηλαδή η γυναίκα που τιμούσε τα παντελόνια που φορούσε. Η μητέρα της απούσα από την κηδεία του παιδιού της. Στο νοσοκομείο ακόμη, να προσπαθεί να συμβιβαστεί με τον ανίποτο πόνο αυτής της απώλειας. Πήγα μάζεψα λουλούδια από το μπαχτσέ της για να τα δώσω μαζί της. Τίποτα άλλο. Από το δικό της μπαχτσέ. Πρωί-πρωί πήγα. Και τα μάζεψα για να τη δώσω μαζί της, γιατί δεν ζει να τα χαρεί. Στα πάρω μαζί της. Καρολίνα Κάλφα έφυγε νέα και άδικα. Άγγιξε όμως τις ψυχές πολλών ανθρώπων που τη γνώρισαν και θα κρατούν την ανάμνησή της ζωντανή. Λοιπόν, για πάμε να δώσουμε το λόγο στον κύριο Γιώργο Κομνηνάκη και στον Άγγελο του Λαμπίδη. Ο κύριος Κομνηνάκης είναι φίλος και γείτονας της Καρολίνας. Συλληπιτήρια. Καλησπέρα, κυρία Στεφανίδου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Χάσατε έναν δικό σας άνθρωπο, έναν άνθρωπο με τον οποίο είχατε μία καθημερινότητα, είχατε μία επικοινωνία. Πείτε μας δύο λόγια για την Καρολίνα. Κυρία Στεφανίδου, τι να πούμε. Η γειτονιά μας έχει αδειάσει πλέον. Είχαμε έναν άνθρωπο που ήταν πάντα με το χαμόγελο. Όλο τον κόσμο τον αγαπούσε. Ποτέ δεν είχε πει καμία κακιά κουβέντα για κανέναν. Ήταν άνθρωπος ο οποίος πάντα με το χαμόγελο σε κοιτούσε, σου μιλούσε. Πρόσχαρος για όλα. Η αγάπη της για τον κήπο και για τα ζώα την έδιναν άλλη χαρά
και κάπως ξεχνούσε έτσι τα προβλήματά της. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν την εκπομπή σας και να δώσω τα θερμά μου συλληπιτήρια στην οικογένειά της. Τίποτε άλλο. Καρολίνα, καλό ταξίδι, καλό παράδεισο, κορίτσι μου. Κύριε Κομνηνάκη, εμείς την Καρολίνα, εγώ και η Φωτεινή, τη γνωρίσαμε σε μία άλλη περίοδο της ζωής της. Μπροστά στα φώτα της δημοσιότητας, στα τηλεοπτικά στούντιο, στην τρέλα αυτής της δουλειάς που ζούμε. Εσείς τη γνωρίσατε σε μία πολύ διαφορετική στιγμή. Μία πιο ήσυχη, εσωστρεφή, σιωπηλή περίοδο της ζωής της. Πώς ήταν απέναντί σας, δηλαδή είχατε κοινές στιγμές, ασχολείτο με τον κήπο της, ασχολείτο με τα λαχανικά της και κυρίως με την πολύ μεγάλη της αγάπη, το γιο της. Ναι, μάλλον έχει κάποιο πρόβλημα η εικόνα. Δεν πειράζει. Εγώ θέλω να τον ευχαριστήσω τον κύριο Κομνηνάκη. Δεν ξέρω αν θέλει να πει δύο λόγια ο Άγγελος Λαμπίδης όταν αποκατασταθεί η σύνδεση. Θα δώσω το λόγο στην Φωτεινή. Είχατε βίους παράλληλους. Έτσι ακριβώς. Με την Καρολίνα γνωριστήκαμε το 99 στο Μακεδονία TV, 99 με 2000. Και κάναμε το νυχτερινό δελτίο, εκείνη το εκφωνούσε και το παρουσίαζε φυσικά και εγώ έκανα τη διερμηνία στην νοηματική γλώσσα μαζί με το Σίμω τον Κιδίκλου τότε και τη Λίνα την Κλήτου. Αλλά αυτό που μας έδεσε με την Καρολίνα από την πρώτη στιγμή, πέραν το ότι και οι άβρες μας συμφώνησαν, ήταν ένα κοινό, τα παιδιά μας. Γιο η Καρολίνα, γιο εγώ. 96 γεννηθείς της Καρολίνας, 96 γεννηθείς και ο δικός μου. Ανταλλάσσαμε βέβαια απόψεις, μιλάγαμε, ίδια προβλήματα, ίδιες ανησυχίες, ίδιους στόχους. Μεγαλώνονται και δύο μόνες τα παιδιά σας. Μόνες. Η Καρολίνα, από ό,τι μου είχε πει και εδώ σε συνέντευξη, είχε χωρίσει όταν ήταν έγκυος στην Εγώ ουσία. Εγώ χωρίσα αφού του γέννησα. Άρα είχατε πολλά να σας δένουν, γιατί δύο γυναίκες οι οποίες ξαφνικά είτε στην ευαίσθητη περίοδο της εγκυμοσύνης χωρίζουν, καμιά γυναίκα δεν μένει έγκυος για να χωρίσει, έτσι. Καμιά γυναίκα. Μένει έγκυο, παντρεύεσαι και ονειρεύεσαι μια ζωή με τον σύντροφό σου. Αλλά επειδή η ζωή τα φέρνει έτσι, δυστυχώς ποτέ δεν ξέρουμε στις σχέσεις τι μας ξημερώνει. Είσαστε δύο γυναίκες λοιπόν που η μία στην εγκυμοσύνη, η άλλη μόλις γέννησε, μείνατε έτσι μόνες σε αυτό το στίβο της ζωής να μεγαλώσετε τα παιδιά σας. Ήταν και εκείνη πολύ δυναμική. Αν και εγώ δεν είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος, ούτε ειδικός για να μιλήσω για την Καρολίνα. Θα σας πω μόνο αυτό που με έδεσε με την Καρολίνα και αυτό που έχω βιώσει μαζί της. Δυναμική, ντόμπρα, χαμογελαστή, με την πιο ωραία φωνή που έχω ακούσει κατά τη δική μου άποψη ως εκφωνήτρια δελτίου, αγωνίστρια, πολύ δουλευταρού. Χαμόγελο, χιούμορ, παρόλη την κούρασή της, γιατί εγώ έκανα από δελτίο ήδη στην νοηματική. Η Καρολίνα ήταν έξω στους δρόμους και έτρεχε σαν ρεπόρτερ από το πρωί μέχρι το βράδυ που θα βγαίνει το δελτίο, να μαζέψει το θέμα της να. Μίλησε μας για αυτή τη δύσκολη περίοδο που εμείς τη χάσαμε. Όταν έκλεισε το Alter, πολλοί κόσμος έμεινε χωρίς δουλειά, πάρα πολλοί κόσμος. Έτσι είναι. Και υπάρχουν κάποιες θέσεις τεχνικών που ταλαιπωρήθηκαν πάρα πολύ. Άνθρωποι που ήταν και οι δύο στο Alter και εργάζονταν. Αυτό ήταν ακόμα χειρότερο. Και επίσης κάποιες θέσεις όπως η δική σου. Τα δελτία στην νοηματική, το κάθε κανάλι έχει έναν άνθρωπο. Ακριβώς. Που εκφωνεί αυτό το δελτίο. Ακριβώς. Δηλαδή δεν είναι ότι μπορεί κανείς να βρει μια δουλειά έτσι εύκολα. Εκεί λοιπόν αρχίσατε να ζορίζεστε όλοι πάρα πολύ. Και έκανα μια επιλογή που έκανες και εσύ. Εσύ έχεις φύγει τώρα και ζεις στο Πορτοχέλι και εργάζεσαι εκεί με την οικογένειά σου. Εκείνη έφυγε στη Χαλκιδική να ζήσει με τη μητέρα της. Είχαμε μιλήσει λίγο γι' αυτό, γιατί της είχα πει ότι θα φύγω τώρα, τα περιθώρια είναι πολύ στενά, στενεύουν. Πρέπει να κάνουμε ένα είδος οικονομικής άμυνας. Οπότε ήταν πρώτα απ' όλα η εξασφάλιση του ενοικίου. Ναι.
Πήγαμε στο εξοχικό μας και εμείς, το οποίο σιγά σιγά με τα χρόνια το μετατρέψαμε σε μόνιμη κατοικία. Mm-hmm. Παράλληλα, ο γιος μου να μεγαλώνει Δευτέρα Τρίτη Λυκείου εκεί, ιδιαίτερα φροντιστήρια και όλα αυτά. Η διαφορά μας με την Καρολίνα είναι ότι ενώ η Καρολίνα έκανε τις δικές της οικονομίες, εν μέρη και εγώ, απλά εγώ βρήκα ένα χρηματικό ποσό από τον μπαμπά μου, το οποίο ήταν προορισμένο να πάει για τις σπουδές στο Στέλι. Ενώ εκείνη δεν είχε τίποτα. Ακριβώς. Εκείνη ό,τι είχε κάνει μόνη της. Και θέλω να μου πεις δύο λόγια για αυτό το παλικαράκι. Εγώ αυτό σκεφτόμουν. Εκτός από τη μαμά της, που. Εντάξει, γυναίκα. Τι να πεις τώρα, σε μια μάνα. Δεν η υπάρχει. Οποία χάνει το παιδί της, που βρίσκεται μέσα στο σπίτι την ώρα που το παιδί της χάνεται. Μία μάνα που έχει προβλήματα υγείας η μάνα αυτή, έτσι. Τι να πεις τώρα σε αυτή τη γυναίκα και που όπως μας έλεγε χθες που βγήκε ο θείος της Ειρήνης, της Καρολίνας, το έμαθε στο νοσοκομείο, γιατί μεταφέρθηκε η γυναίκα στο νοσοκομείο και την ώρα που την έβγαζαν από τα εξεταστήρια και της περνούσε από εξετάσεις, πήγε ο αδελφός της και του λέει η Καρολίνα πέθανε, της λέει. Έφυγε. Και εκεί αυτή η μητέρα με τα βαριά προβλήματα υγείας που τη φρόντιζε η κόρη της, ξαφνικά δεν έμεινε απλώς μόνη. Έμεινε μόνη με όλο αυτό το πόνο που δεν μπορεί κανείς να διαχειριστεί. Εκτός όμως από αυτό το πρόσωπο, υπάρχει και ένα άλλο πρόσωπο που το σκεφτόμουν πάρα πολύ. Κοίτα να δεις τον Αλέξανδρο, εγώ δεν τον ξέρω καλά έως καθόλου, διότι τον έχασα σε εισαγωγικά. Τον ήξερα μικρό, μέχρι 7-8 χρονών. Σε κάποια στιγμή ήρθε στο Άλτερ, από ό,τι θυμάμαι, έτσι ψιλοέφηβος, τον είχε φέρει για κάποια στιγμή η Καρολίνα. Ό,τι μάθαινα, το μάθαινα από την Καρολίνα. Γιατί μεγαλώναμε δύο παιδιά στην ίδια ηλικία, εφηβεία, να περάσουμε. Mm-hmm. Πειράζαμε και μία την άλλη περισσότερο εκείνη του τύπου, ότι ελπίζω να μην βγαίνεις με το γιο σου και να λες ότι δεν είναι γιο σου. Δεν τα έλεγε έτσι ακριβώς, βέβαια. Εντάξει, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο γιατί. Πέρα από αυτό το τραγικό που συνέβη με την Καρολίνα και δεν χωνεύεται, είναι και άλλα πολλά παιδιά που έχουν χαθεί από το Άλτερ. Έχουν χαθεί από την πίεση ανεργίας και την πίεση. Εγώ πιστεύω πως είναι ένα μεγάλο μέρος είναι και αυτό, γιατί το βιώνω και εγώ. Όταν έκλεισε το Άλτερ, ήταν ένας ξαφνικός θάνατος για όλους. Πέσαμε όλοι σε ένα θρήνο. Είναι πολύ δύσκολο να επανέλθεις μετά. Όταν η ψυχολογία σου έχει πέσει στον αδύρ, είναι δύσκολο να βρεις δουλειά, τα έξοδα τρέχουν, δεν ανακάμπτεις εύκολα. Και αυτό που είχε πει η Καρολίνα στη συνέντευξή της, ότι ναι, μπορεί να την είχαν κουράσει τα φώτα της δημοσιότητας, κατά βάθος, επειδή ήταν περήφανος άνθρωπος και επειδή το βιώνω κι εγώ αυτό το πράγμα τώρα στην επαρχία, ήθελε να βρει δουλειά, ήθελε να δουλέψει, κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες, καλύτερες, όχι έτσι όπως ήταν μετά το κλείσιμο του Άλτερ.